σχέδιο Αθηνά. Με την παρουσίαση του σχεδίου Αθηνά, ο Υπουργός Παιδείας ανακοίνωσε τη μεταφορά του τμήματος πληροφορικής και τηλεπικοινωνιών από τη Λάρισα στη Λαμία. Το σχέδιο Αθηνά αποτελεί συνέχεια του νόμου πλαισίου για την παιδεία και προχωράει στην ενσωμάτωση του τμήματος μηχανικών βιοσυστημάτων στο ζωική παραγωγής φυτικής παραγωγής, στην εσωτερική συγχώνευση του ΔΟΔΟΕ με τα τουριστικά και τις διοίκησεις επιχειρήσεων, όπως και τμήματων της ΕΕΠ με παρατήματα του Τρικάνου και της Καρδίτσας. Επίσης, οι συγχωνεύσεις αυτές και κυρίως του τμήματος πληροφορικής και τηλεπικοινωνιών, εκτός από τους σπουδαστές, αφορούν και τους καθηγητές που και οι ίδιοι πλήττονται, καθώς το σχέδιο προβλέπει τη μεταφορά και αυτών στη Λαμία. Οι σπουδαστές του Τουκουτού κινητοποιήθηκαν άμεσα με πορείες και παρεμβάσεις στο Δήμο, στην περιφέρεια και σε άλλους τοπικούς φορείς. Συναντήθηκαν με Επιτροπή των Αγροτών του μπλόκου της Νίκαιας και παρευρέθηκαν στο συλλαλητήριο στις 6 Δευτέρου μαζικά στην κεντρική πλατεία με άλλους μαζικούς φορείς. Καλούμε όλους τους σπουδαστές να συμμετέχουν στον αγώνα υπέρ των δίκαιων αιτημάτων μας. Κανείς δεν πρέπει να απέχει, γιατί το σχέδιο Αθηνά δεν αφορά μόνο το Τουκουτού, αφορά όλους μας. Ίσως μεθαύριο αλλάξουν άλλων ζωές. Όχι στην παράλογη μεταφορά του Τουκουτού, όχι στις άδικες αναδιαρθρώσεις του σχεδίου Αθηνά. Ο Σύλλογος Εκπαιδευτικού Προσωπικού, αλλά και όλα τα συνδικαλιστικά όργανα των καθηγητών, οι ομοσπονδίες, δεν ήμασταν αντίθετοι σε ένα σχέδιο αναδιάρθρωσης της ανώτατης εκπαίδευσης, έτσι όπως είχε δημιουργηθεί τουλάχιστον τα τελευταία χρόνια με τους γνωστούς τρόπους που όλοι ξέρουμε. Όμως, αυτό το σχέδιο που ανακοινώθηκε, ακόμα και τα ίδια κριτήρια που στην αρχή θέτει όταν κάποιος αρχίζει να τα διαβάζει, στο διατάφτα δεν τηρεί ούτε τα ίδια τα κριτήρια που αυτό το σχέδιο βάζει. Το ΤΕΙ Λάρισσας έχουμε πει πάρα πολλές φορές ότι από όλα τα ιδρύματα, το ΤΕΙ τουλάχιστον της Ελλάδας, ήταν το πιο εξορθολογισμένο ίδρυμα. Τα τμήματά του είναι σχεδόν τα τμήματα που είχε από το 1974. Πολύ μικρές ήταν οι επεκτάσεις και οι παραλογισμοί που γίνανε. Παρ' όλα αυτά, το ΤΕΙ Λάρισσας στήγεται σε αρκετά σημεία. Εκείνο βέβαια που είναι εξόφθαλμο είναι η μεταφορά του τμήματος πληροφορικής στη Λαμία, που τουλάχιστον από ό,τι είδαμε ούτε ο ίδιος ο Υπουργός μπόρεσε να το εξηγήσει γιατί έγινε. Θεωρούμε ότι είναι απαράδεκτο ένα τμήμα το οποίο όχι μόνο εξυπηρετεί τους φοιτητές από την Θεσσαλία, γιατί τα περισσότερα παιδιά είναι από την περιοχή της Θεσσαλίας, αλλά εξυπηρετεί όλο το Ίδρυμα, είναι ο πυρήνας, είναι ένα από τα βασικότερα τμήματα του Ιδρύματος, ένα τμήμα με πλήρη εργαστήρια, κτηριακές υποδομές σε προσωπικό, μεταφέρεται το τμήμα και ενσωματώνεται σε ένα άλλο που στο κάτω-κάτω σαν τμήμα φαίνεται η διαφορά αν εξετάσει κάποιος τα στοιχεία. Θεωρούμε ότι είναι απαράδεκτο. Θα αγωνιστούμε σαν καθηγητές όσο μπορούμε, έτσι μαζί με όλους τους φορείς της πόλης. Ήδη έχουν γίνει ενέργειες τις οποίες ξέρετε. Ζητάμε τους φοιτητές να είναι μαζί μας, αλλά θα αρνηθούμε και κάθε άλλο παραλογισμό που το σχέδιο αυτό θα θελήσει να φέρει τουλάχιστον στο ίδρυμα το δικό μας. Σε αυτή την εκδήλωση, όπως ξέρετε, τις τελευταίες μέρες έχει γίνει μια τεράστια κινητοποίηση, κυρίως από εσάς και από το εκπαιδευτικό προσωπικό ολόκληρο του ΤΕΙ. Και νομίζω ότι μετά από όλες αυτές τις προσπάθειες υπάρχουν κάποιες πρώτες εξελίξεις. Υπάρχει μια ανακοίνωση της σημερινής Γενικής Συνέλευσης, η οποία νομίζω αποτυπώνει πάρα πολύ καλά όλα τα πρόσφατα δεδομένα, προκειμένου να τα εκτιμήσουμε και να συνεκτιμήσουμε και τις επόμενες ενέργειές μας. Η σημερινή Γενική Συνέλευση, λοιπόν, εκφράζει τη σαφή αλλά συγκρατημένη ικανοποίησή μας για τα αποτελέσματα της σύσκεψης με τον Υπουργό Παιδείας κ. Αρπανιτόπουλο, παρουσία του Περιφερειάρχη Θεσσαλίας κ. Αγοραστού, της Αντιπεριφερειάρχη κ. Καραλαϊώτου, του Δημάρχου κ. Τζαναπούλη και των βουλευτών Λάρισας, Κέλλας, Αχινίδη και Χαρκόπουλου. Φυσικά ήταν ο πρόεδρος του τμήματος ο κ. Καρτώνας, μαζί με τον αντιπρόεδρο του Συμβουλίου, τον κ. Μπάτη, καθώς και εκπρόσωπος των φοιτητών. Ο Υπουργός αναγνώρισε πως υπάρχει πρόβλημα στο σχέδιο Αθηνά σε ό,τι αφορά τη μετακίνηση του τμήματος πληροφορικής. Αναγνώρισε πως κάποιες από τις ρυθμίσεις του σχεδίου αυτού δεν συνάδουν με τις βασικές αρχές του σχεδίου Αθηνά και εξέφρασε την άποψη ότι αποτελούν ad hoc ρυθμίσεις. Δεν δεσμεύτηκε για ανέρεση της ρύθμισης, είπε όμως πως θα το δει θετικά. Η ερμηνεία του αποτελέσματος της σύσκεψης αυτής ήταν κοινή τόσο από το πολιτικό προσωπικό που παρέστη, όσο και από τους καθηγητές, τους εκπροσώπους του ΤΕΙ. Αν και δεν δεσμεύτηκε ο Υπουργός, η στάση που δημιούργησε σε όλους τους παρισταμένους δημιουργεί τη θετική προσδοκία ότι το πρόβλημα θα λυθεί.
Βάσει των παραπάνω, το τμήμα αποφασίζει ότι επιστρέφει στην κανονική ροή λειτουργίας του σε αναμονή και επαγρύπνηση της οριστικής υλοποίησης της δέσμευσης του Υπουργού. Επανεξετάζουμε διαρκώς το θέμα και φυσικά ανάλογα με τις εξελίξεις θα επανακαθορίσουμε τη στάση μας όποτε και όπου αν χρειαστεί. Θεωρούμε δε αυτονόητο να προσθέσουμε ότι είμαστε αλληλέγγυοι και στηρίζουμε κάθε πρωτοβουλία των φοιτητών, όπως σημαίνει και οι μελλοντικές που θα λάβουν χώρα, και προσπαθούμε μαζί στον κοινό αγώνα να διασφαλίσουμε ότι η μετακίνηση του τμήματος πληροφορικής δεν θα λάβει χώρα, θα παραμείνει στη Λάρισα, καθότι όλα τα αντικειμενικά ακαδημαϊκά κριτήρια, όπως είναι ο βαθμός εισαγωγής, ο αριθμός των καθηγητών, οι κτηριακές εγκαταστάσεις, το ερευνητικό και ακαδημαϊκό του έργο, συνάδουν προς την παραμονή του στο ΤΕΙ Θεσσαλίας. Ευχαριστούμε θερμά, καλή συνέχεια.